ουσιαστικές μεταρρυθμίσεις που αλλάζουν το διοικητικό μοντέλο της χώρας και άρα μπορούν να δώσουν μια νέα προοπτική στην ανάπτυξη, αλλά ουσιαστικά βασίζονται σε ένα μοντέλο το οποίο επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά μέσα στο ίδιο προβληματικό σύστημα εξουσίας, που βασίζεται σε χρήματα που έρχονται από το εξωτερικό και οδηγούνται κατά κύριο λόγο στην κατανάλωση. Την ώρα μάλιστα που η Ελλάδα έχει την απόλυτη ανάγκη αλλά και την ευκαιρία να αλλάξει παραγωγικό μοντέλο, και εδώ θα συμφωνήσω ότι δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το λέμε και να μην το κάνουμε, αλλά πρέπει να απαντήσουμε τα δύσκολα ερωτήματα που έβαλε ο κ. Λιάκος, αν θέλουμε να αρχίσουμε να αντιμετωπίζουμε τα θέματα τα οποία θίγονται. Θα μπορούσα να σταματήσω εδώ και να πουλήσουμε το βιβλίο αυτό ήδη στο 70% του κόσμου που θεωρεί ότι ο κ. Μητσοτάκης το πάει λάθος, αλλά με κίνδυνο να αποδείξω ότι εκτός από τον εαυτό μου δεν ξέρω και τους άλλους, θα προσπαθήσω να περιγράψω πολύ γρήγορα, σας το υπόσχομαι, πού σταματάει αυτό το βιβλίο και τι πιστεύω ότι πρέπει να είναι το επόμενο εγχείρημα αυτής ή μιας άλλης εξίσου άξιας ομάδας επιστημόνων, με την ελπίδα να φτάσουμε μια μέρα σε ένα αρκετά πιο πρακτικό to-do list της ελληνικής κεντροαριστεράς, θα μου επιτραπεί ο όρος, παρότι δεν τον πιστεύω. Διότι και αυτοί, όπως οι περισσότερες αναλύσεις, αυτή εδώ δηλαδή το βιβλίο, για να δείχνω και το βιβλίο και να πουλήσουμε περισσότερα βιβλία, βασίζεται σε αριθμούς. Ενώ η ανάπτυξη, η πραγματική ανάπτυξη βασίζεται σε υπαρκτές πλουτοπαραγωγικές πηγές, υπαρκτούς θεσμούς, υπαρκτές παρατάξεις, αν θέλετε, και υπαρκτούς ανθρώπους. Και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό να το θυμόμαστε, γιατί κάποια στιγμή η θεωρία πρέπει να μετουσιωθεί σε πράξη. Και αν θες να πας ένα βήμα από εκεί πέρα, πρέπει να πάρεις πολύ σοβαρά τα διδάγματα αυτού του βιβλίου, τις απόψεις που εκφράζει, και να τα μεταφράσεις σε πολιτικό όραμα, θέσεις και προτάσεις. Κάτι το οποίο γενικά στην πολιτική δεν το βλέπεις πια να γίνεται με το συστηματικό τρόπο που γινόταν παλιά. Συνήθως θα πάμε στις προτάσεις και θα πάμε σε μια χαμηλού επίπεδου αντιπαράθεση πάνω σε αυτές, ενώ το όραμα είναι αυτό το οποίο θέλει δουλειά για να μπορείς μετά να πάρεις να πάρεις αυτά τα διδάγματα και να τα χτίσεις σε ένα όραμα το οποίο θα δώσει μια στοχοθεσία που μπορεί να εμπνεύσει την κοινωνία να ακολουθήσει. Όραμα, θέσεις και προτάσεις που θα ανατρέψουν τα σημερινά δεδομένα για να αρχίσεις να χτίσεις μια Ελλάδα όπου προστατεύονται βασικά δικαιώματα, ως αφετηρία να χτίσεις μια δίκαιη κοινωνία και μια πιο στιβαρή, αν θέλετε, και ανθεκτική οικονομία. Αυτό το βιβλίο, πιστεύω, στρώνει πολύ πετυχημένο το χαλί, αν θέλετε, βάζει τα θεμέλια πάνω στα οποία εμείς οι πολιτικοί θα πρέπει να χτίσουμε ένα νέο οικοδόμημα. Απέναντι στη δική τους Τίνα, να χτίσουμε τη δική μας Ντίνα. Μην γελάτε. Now there is an alternative. Ντίνα. Now there is an alternative. Με τρόπο τέτοιο που θα πείθει ότι η δική μας επιλογή μπορεί να αποτρέψει το δυστοπικό σενάριο στο οποίο αναφέρθηκα πριν. Υπ' αυτή την έννοια, αυτό το βιβλίο είναι ένα πάρα πολύ καλό δώρο Χριστουγέννων. Και για τα κακομαθημένα παιδιά της Τίνας, τους οποίους σκουντάει να ξυπνήσουν, και για τα παιδιά της Ντίνας, τα οποία υποφέρουν από την αϊπνία της δυστοπίας, διότι διακατέχεται σε όλη του τη διαδρομή από μια νότα αισιοδοξίας. Την αισιοδοξία που συνοδεύει ανθρώπους με φαντασία, που πιστεύουν ότι στην πολιτική δεν υπάρχουν αδιέξοδα και ότι η λεγόμενη κεντροαριστερά μια μέρα θα ξυπνήσει και θα προσφέρει στον κόσμο αυτό για το οποίο γεννήθηκε, την ελπίδα ότι τα πράγματα μπορούν να αλλάξουν και να χτίσουμε μαζί ένα καλύτερο κόσμο. Και για μένα τίποτα μα τίποτα δεν είναι καλύτερο δώρο Χριστουγέννων από την ελπίδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, το βιβλίο είναι φυσικά οι συγγραφείς του, αυτοί που τα έγραψαν τα κείμενα. Ο Μιχάλης ο Νικολακάκης είναι ένας από αυτούς και έχει το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Το μικρόφωνο δεν σας ευχαριστεί και τόσο.
Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους και όλους. Μετά από αυτές τις 4 εξαιρετικές εισηγήσεις, νομίζω ότι ό,τι και να πω εγώ θα είναι μάλλον επανάληψη ή κουραστικό και γι' αυτό θέλω να μοιραστώ μαζί σας μόνο 4 πράγματα. Το πρώτο πράγμα που θα ήθελα να σας πω θα ήταν εκ μέρους όλων των συντελεστών του συλλογικού αυτού τόμου. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσουμε που βρίσκεστε εδώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσουμε τον εκδοτικό οίκο Πόλης που έκανε εφικτή αυτή εδώ την προσπάθεια. Να ευχαριστήσουμε τους διοργανωτές του συνεδρίου για το οποίο μάθατε τους πολλά πράγματα. Όχι τη μικροφωνική εγκατάσταση, δεν την ευχαριστήσουμε αυτή. Τον Όμιλο Μετάβαση, το Ινστιτούτο 1 και φυσικά και το χώρο του Έτερνων που πραγματοποιήθηκε αυτό το συνέδριο το Γενάριο του 2023. Και φυσικά να ευχαριστήσουμε και τους επιμελητές αυτού του τόμου, γιατί οι επιμελητές μας έδωσαν την αφορμή να πειραματιστούμε σε ένα εγχείρημα, ας μου επιτραπεί ο όρος, υβριδικής γραφής. Μας έδωσε δηλαδή την αφορμή σε πολλές και πολλούς από εμάς να γράψουμε για ζητήματα που μας απασχολούσαν με μία πρόζα έξω από τις συμβάσεις της ακαδημαϊκής πεπατημένης. Το δεύτερο που θα ήθελα να σας πω ήταν να ζητήσω συγγνώμη από όλους τους υπόλοιπους συγγραφείς του τόμου, γιατί δεν ρώτησα κανέναν και καμία από αυτούς για το αν τους εκπροσωπώ για την παραπάνω ευχαριστία. Και δεν θα μπορούσα εξάλλου να το κάνω αυτό, καθώς τουλάχιστον τους μισούς τους είδα για πρώτη φορά στη ζωή μου στην κατάμεση τότε αίθουσα του Έτερον. Αυτό ίσως πρέπει να σας το εξηγήσω λίγο παραπάνω. Ο συλλογικός αυτός τόμος και το ομώνυμο συνέδριο δεν ήταν μια συνάθρηση των γνωστών αγνώστων γύρω από τους χώρους σκέψης του ευρύτερου προοδευτικού στρατοπέδου. Αντίθετα, οι διοργανωτές του συνεδρίου κατέβαλαν μεγάλη προσπάθεια για να συγκεντρώσουν στα τραπέζια του συνεδρίου όλη την ελληνόφωνη κοινότητα νέων επιστημόνων που καταπιάνεται από ετερόκλητες σκοπιές με τα ζητήματα της οικονομικής ανάπτυξης και των κλαδικών πολιτικών. Το αποτέλεσμα ήταν μια συνάντηση μεταξύ πολιτικών insiders και νέων ακαδημαϊκών ερευνητών outsiders που κατέθεσαν τις απόψεις τους σε μια ζωντανή ατμόσφαιρα. Το τρίτο που θα ήθελα να σας πω είναι ακριβώς ότι αυτή η συνάντηση οδήγησε και στην ανάδειξη συγκεκριμένων θεματικών και κοινών ανησυχιών. Έτσι, στις σελίδες αυτού του τόμου θα διαβάσετε και ξανά από άλλες σκοπιές και συχνά με άλλες γλώσσες, για παραδείγματος χάρη τα περιβόητα διπλά ελλείμματα, για το πρόβλημα χαμηλής ανταγωνιστικότητας, το χρόνιο επενδυτικό κενό της ελληνικής οικονομίας, για τη σκιά και το αποτύπωμα που αφήνει το ελληνικό αναπτυξιακό μοντέλο στα δημόσια οικονομικά, για τις θεωρίες και τις προβληματικές γύρω από το αναπτυξιακό κράτος, για τα εμπόδια που παρουσιάζουν στις διαδικασίες οικονομικής ανάπτυξης το ίδιο το κυρίαρχο πρότυπο διαχείρισης εργασίας, που εστιάζει στον περιορισμό του εργασιακού κόστους, για τις περιφερειακές ανισότητες που άκμασαν στην Ελλάδα την περίοδο ενσωμάτωσης της στις δομές της παγκοσμιοποιημένης οικονομίας και για την ιδιόμορφη κουλτούρα του ελληνικού πολιτικού συστήματος ως τροχοπέδι της ανάπτυξης και ούτω καθεξής. Στις σελίδες όμως θα βρείτε και άλλους προβληματισμούς κοινούς μεταξύ των συγγραφέων, όπως παραδείγματος χάρη για τη σημασία μιας πολιτικής για την έρευνα στην απόπειρα υπέρβασης της θέσης της χώρας μας στο διεθνή καταμερισμό εργασίας, για το δυνητικό ρόλο των πολιτικών καινοτομίας, για την αγκίστρωση της χώρας μας στο διεθνή καταμερισμό εργασίας, στο ρόλο της ως χώρας πάροχου τουριστικών υπηρεσιών, αλλά και τις ευκαιρίες που παρουσιάζονται από μια άλλη τουριστική πολιτική, για την αναβίωση της σύγχρονης βιομηχανικής πολιτικής, για τις τάσεις από παγκοσμιοποίηση στη μεταπανδημική συνθήκη ως μια νέα δομή οικονομικών ευκαιριών και κινδύνων για την ελληνική οικονομία και για τις δυνητικές άλλες δημόσιες πολιτικές χρηματοδότησης αυτού του άλλου δρόμου. Οι συγγραφείς αυτού του τόμου αναζητούν μεν έναν άλλο δρόμο, αλλά συνενούν ότι κάποιοι από αυτούς τους διαθέσιμους δρόμους δεν αξίζει και τόσο πολύ να τους ακολουθήσουμε. Όπως το θέτει ένας από τους συνσυγγραφείς μου, η Ελλάδα δεν θα μπορούσε ούτε και θα έπρεπε να ακολουθήσει μια στρατηγική βασισμένη στην εξαγωγή ακατάργασης των πρώτων υλών, ούτε και μια βασισμένη στο χαμηλό εργατικό κόστος. Ο δρόμος δηλαδή που αναζητούν οι συγγραφείς είναι λίγο biased υπέρ της ενίσχυσης της μεταποίησης και της τεχνολογικής καινοτομίας. Δεν τον αναζητούν τον δρόμο, ψέματα μας λένε, τον ξέρουν. Κλείνοντας, θα ήθελα να αναφερθώ και σε ένα τελευταίο τέταρτο ζήτημα. Στο ζήτημα του χρόνου. Το συνέδριο, τα κείμενα και ο παρόν τόμος είναι προϊόν μιας στιγμής, πριν από το σοκ του καλοκαιριού του 2023. Εκφράζουν μια αναζήτηση για την επανεφεύρεση του προγραμματικού λόγου της ελληνικής αριστεράς μετά από την εμπειρία της διακυβέρνησης του 2015-2019. Αποτελούν δείγμα μιας διαφορετικής πορείας σε ένα εναλλακτικό σύμπαν της ελληνικής κυβερνώσεως αριστεράς,
που η τύχη, η μοίρα και το κακό το ριζικό της, μετά από λίγους μήνες, έμπαινε να το θέσει στο περιθώριο. Μέχρι και την εμπειρία της διακυβέρνησης, υπήρχαν εκδοχές της ελληνικής αριστεράς, λαϊκιστικές, κινηματικές, αναχρονιστικές, συμβιβασμένες, ασυμβίβαστες. Η εμπειρία όμως της διακυβέρνησης θα μπορούσε να γεννήσει και μια τέταρτη, πέμπτη ή έκτη εκδοχή της. Ας την ονομάσουμε για την ώρα αυτή την εκδοχή της ελληνικής αριστεράς ως, ας πούμε, ακροαριστερό μεταρρυθμισμό, που θα μεταβόλιζε αυτός ο ακροαριστερός μεταρρυθμισμός το βίωμα των Υπουργείων, τις υπαρκτές σχέσεις με τους διεθνούς οικονομικούς και πολιτικούς δρόντες και τις εμπειρίες της υπαρκτής πολιτικής οικονομίας της περίοδου του 2015 και του 2019 σε κάτι καινούριο. Όλο αυτό, ίσως δίνει στα μάτια μου και στον παρόντα τόμο, παρά το επιφανειακά τεχνοκρατικό του προφίλ και ένα έντονο αίσθημα μελαγχολίας. Σας ευχαριστώ. Ωραία, δεν θα τελειώσω με τη λέξη της μελαγχολίας, αλλά με το ακριβώς στον αντίποδα αυτούς. Ευχαριστώ όλους και όλες για τις πολύ ζωντανές παρουσιάσεις και τους συγγραφείς φυσικά και εσάς για την παρουσία σας. Σας ευχαριστώ πολύ.